Σιγά σιγά κάτε. Δεν θέλω παιδί μου. Έχω 20 πόντους εδώ. Εντάξει. Βλέπω αυτού. Όπα. Κάμω αυτό το θελάκι πιο εδώ το χωριό. Πιο εδώ. Πιο εδώ σε μένα. Εκεί. Να του και πιο μπροστά, Γιάννη. Αν δεν θα πάει γιατί πονάει το Μαρία Βαγγέλη. Κανένα μισό μέτρο θα πάει ακόμα. Ένα μέτρο, είναι πολύ Ναι, είναι ένα θέλει να πατήσει τα βάλω. Βάρτο, ναι, βάρτο. Λίγο πίσω γριά. Δεν θα παλέψει ο Βασίλης. Έλα, άντε, τελείωνε. Ξύπνη. Άκουγες. Άσε το μάτι. Ανώμαλη. Μαλάκα. Μούστη. Ανώμαλη παπά. Πάει από εκεί μπροστά. Είναι από εκεί Γιάννη Πλουρά. Μοιάζει ένα μικρό. Στα πάτια του και μια μαγική σου κύκλο. Έλα. Έλα, πήρα κάτε. Να σιγά κάτε. Θα πάω εκεί. Άκου να πει αυτό το πελάκι και μετά το κάνω. Έλα, κάντε το εδώ. Φέγε αυτό μπροστά. Άσε να πάει. Όπα! Έλα, πήρα. Πάμε πελάκι να βρει και Μπροστά κοίτα. μόνο. Πάει άλλο. Πάει λίγο. Αχα. Ω!